Γεια σας και πάλι. Θα με βοηθήσεις να αλλάξω τον άντρα μου? Θα με βοηθήσεις να βοηθήσω το παιδί μου? Βοήθησέ με να αλλάξω τη μαμά μου. Το μπαμπά μου. Αυτά είναι συνήθως αυτά που ακούγονται όταν κάποιος πρωτοπάει σε έναν σύμβουλο ή σε έναν θεραπευτή. Η επιθυμία του είναι να αλλάξει τον άλλον. Βοήθησέ με να αλλάξω τον άλλον. Βοήθησέ με να αλλάξω τον άντρα μου. Βοήθησέ με να αλλάξω τη μαμά μου. Βοήθησέ με να αλλάξω τον μπαμπά μου. Βοήθησέ με να βοηθήσω το παιδί μου. Συνήθως αυτά τα συναισθήματα τα οποία έχουμε απέναντι στους άλλους, αυτή η αδυναμία να αλλάξουμε τους άλλους, έτσι ώστε εμείς να νιώθουμε καλύτερα, η βαθιά μας ανάγκη να βοηθήσουμε το παιδί μας, είναι τα θέματα τα οποία μας οδηγούν σε έναν σύμβουλο, σε έναν θεραπευτή, σε έναν ψυχοθεραπευτή, και τα αιτήματά μας είναι συνήθως αυτά. Τις περισσότερες φορές. Είναι θέματα σχέσεων. Βοήθησέ με να αλλάξω το πώς μου φέρεται ο άντρας μου, το πώς μου φέρεται το αφεντικό μου, το πώς μου φέρεται ο προϊστάμενός μου, το πώς μου φέρνονται, το πώς μου συμπεριφέρονται οι συνάδελφοί μου. Δεν αντέχω, δεν μπορώ, νιώθω πάρα πολύ θυμό, είμαι πολύ θυμωμένη. Όλα αυτά λοιπόν είναι ερωτήματα και ζητήματα τα οποία έρχονται και αιτήματα τα οποία έρχονται κατευθείαν όταν κάποιος πρωτοπάει για να ζητήσει συμβουλευτική βοήθεια. Είναι θέματα τα οποία τα νιώθει αλλά δεν ξέρει τι μπορεί να τα κάνει. Η πρώτη ερώτηση είναι: χρειάζεται να ζητήσω τη βοήθεια ενός ειδικού? Ενός ανθρώπου ο οποίος έχει ειδικευθεί στο να συμπαραστέκεται σε άλλους ανθρώπους, στην αναζήτηση αυτών και στην απάντηση αυτών των ερωτημάτων. Η απάντηση βέβαια είναι φυσικά. Μα δεν μπορεί να με βοηθήσει ένας φίλος μου? Ο φίλος μας δεν είναι ειδικευμένος. Έχει όλη την καλή διάθεση να ακούσει. Έχει όλη την καλή διάθεση να μας βοηθήσει και έχει όλη την καλή διάθεση να μας αλλάξει. Επίσης. Σύμφωνα τις περισσότερες φορές με αυτά τα οποία αυτός νομίζει ότι είναι καλό και πρέπει να γίνουν. Μα δεν μπορώ να βοηθήσω μόνος μου τον εαυτό μου? Στις περισσότερες περιπτώσεις, αφού είμαστε άμεσα εμπλεκόμενοι σε αυτό το θέμα, είναι πολύ δύσκολο να βγούμε και να μπούμε στη θέση που χρειάζεται να παρατηρήσουμε, στη θέση του παρατηρητή. Αυτό το ρόλο λοιπόν του παρατηρητή, το ρόλο του καθρέφτη, του ανθρώπου δηλαδή που μας δείχνει την πραγματικότητα, μας δείχνει την πραγματικότητα αυτή που εμείς το εξηγούμε και όχι αυτή που βλέπει αυτός. Ένας ανθρώπου μπορεί να μας ακούσει για αρκετή ώρα, συγκεντρωμένος σε εμάς και όχι στα δικά του προβλήματα και στις δικές του απόψεις. Αυτός είναι ένας θεραπευτής. Είναι ένας σύμβουλος. Είναι ο ειδικός ο οποίος μπορεί να μας βοηθήσει. Μα έχουμε φτάσει σε μια κοινωνία που χρειάζεται ο ειδικός για να με βοηθήσει να λύσω τα θέματα μου, για να με βοηθήσει να λύσω τη σχέση μου με τον άντρα μου, με τη μητέρα μου, με τον συνάδελφο. Παλαιότερα, το σύστημα των κοινωνικών σχέσεων ήταν τελείως διαφορετικό. Υπήρχαν άλλες πηγές οι οποίες μπορούσαν με κάποιο τρόπο να βοηθήσουν σε αυτή τη λύση των προβλημάτων ή δεν υπήρχε
δεν εντίθεταν καν αυτά τα ζητήματα. Δεν υπήρχε δυνατότητα να πεις θέλω να αλλάξω κάτι στον άλλον. Τα πράγματα ήταν δεδομένα. Τα πράγματα ήταν σταθερά. Η ρόλη ήταν σταθερή. Άρα λοιπόν, έστω και πολύ περιληπτικά, το πρώτο μέρος της ερώτησης απαντήθηκε. Ναι, στη σημερινή εποχή όπου όλα είναι μεταβλητά, όπου όλα αλλάζουν, όπου όλα είναι υποδιερεύνηση, όπου στην εποχή που η επιστήμη έχει προχωρήσει. Παλαιότερα δεν χρησιμοποιούσατε κινητό, χρησιμοποιούσατε σταθερό τηλέφωνο και ακόμη πιο παλιά χρησιμοποιούσαν τις φρικτορίες. Χρησιμοποιούσαν σήματα καπνού για να επικοινωνήσουν. Η επιστήμη, η τεχνολογία, η κοινωνία και οι σχέσεις και οι απαιτήσεις αλλάζουν και προχωράνε. Άρα λοιπόν, το να ζητήσουμε τη βοήθεια από έναν ειδικό, από έναν σύμβουλο, από έναν θεραπευτή, είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Σε αυτή τη στιγμή της κοινωνικής εξέλιξης. Πάμε τώρα στο δεύτερο ερώτημα. Συνήθως το αίτημα είναι θέλω να αλλάξω τον άντρα μου, θέλω να αλλάξω τη μαμά μου, θέλω να αλλάξω τον μπαμπά μου, θέλω να αλλάξω τους συναδέλφους μου. Θέλω να αλλάξω τον κόσμο όλο εκτός από μένα. Το ερώτημά μου είναι αυτή τη στιγμή, έχουμε το δικαίωμα να κάνουμε παρέμβαση στον άλλον? Έχουμε το δικαίωμα να αλλάξουμε τον άλλον? Είτε είναι η μαμά μας, είτε είναι ο μπαμπά μας, είτε είναι η κόρη μας, είτε είναι ο γιος μας, είτε είναι το παιδί μας, είτε είναι ο συνάδελφος, είτε ο προϊστάμενος ή ο πρωθυπουργός, ο υπουργός. Δεν έχουμε το δικαίωμα να αλλάξουμε κανέναν. Ο καθένας είναι αυτό που είναι. Και μόνο εφόσον αυτός το ζητήσει, αυτός το επιτρέψει, αυτός το ζητήσει ρητά να αλλάξει, να μετασχηματιστεί, τότε έχουμε το δικαίωμα να κάνουμε οποιαδήποτε παρέμβαση πάνω του. Ακόμη και αν αυτό είναι το παιδί μας. Αυτό που μπορούμε όμως να αλλάξουμε είναι ο εαυτός μας. Πηγαίνοντας λοιπόν σε έναν σύμβουλο, σε έναν θεραπευτή, σε έναν ψυχοθεραπευτή ή σε κάποιον άλλο ειδικό, μπορούμε να βρούμε το κατάλληλο μέρος όπου θα μπορέσουμε να διερευνήσουμε όλες αυτές τις σχέσεις και να προχωρήσουμε ένα βήμα παραπέρα, ώστε να βρούμε εμείς μόνοι μας τις δυνάμεις μας, να βρούμε τον εαυτό μας, να καταφέρουμε να επανασυνδεθούμε με τον ίδιο μας τον εαυτό, έτσι ώστε να προχωρήσουμε στη ζωή μας, χωρίς να αλλάξουμε κάποιον άλλον. Ο άλλος είναι αυτός που είναι. Ο άλλος είναι έτσι όπως είναι. Γιατί έτσι του αρέσει ή γιατί έτσι δεν του αρέσει. Γιατί έτσι είναι, γιατί έτσι έχει επιλέξει να περάσει τη ζωή του. Το ερώτημα είναι εμείς τι επιλογές κάνουμε στη δική μας τη ζωή. Και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε πρώτα απ' όλα τα παιδιά μας, γιατί αυτό είναι ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε συνήθως, να αλλάξουν, να προχωρήσουν τη ζωή τους, και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας έτσι ώστε να είναι καλύτερα μέσα σε αυτές τις σχέσεις. Σας ευχαριστώ. Είμαι Αναστασία Μακράτζη. Θα τα ξαναπούμε. Σε κόσμους άλλους μακρινούς θα αγγίξω ήλιους σε χασμένους